Γεια σας. Θα δείξω σήμερα έναν πολύ εύκολο τρόπο για να απενεργοποιήσει κάποιος την κάμερα του λάπτοπ, γιατί του desktop την κάμερα την απενεργοποιούμε πολύ εύκολα αν θέλουμε, απλώς βγάζοντας το USB από το βίσμα από τη θέση του. Αλλά στην περίπτωση που θέλουμε να απενεργοποιήσουμε την κάμερα του λάπτοπ δεν υπάρχει τέτοια δυνατότητα, πρέπει να ανοίξουμε το μηχάνημα για να βρούμε το καλώδιο και να το βγάλουμε, οπότε είναι μεγάλη φασαρία, δεν το συζητάμε. Μπορεί να θέλουμε να την απενεργοποιήσουμε γιατί μπορεί να θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε μια άλλη κάμερα καλύτερη ή που να κάνει κάποια ειδική δουλειά, ή σε πολλές περιπτώσεις ακόμα κάποιοι φοβούνται ότι έχουν πέσει θύμα κάποιου hacker και μπορεί να τους καταγράφει μέσω της κάμεράς τους, και μέχρι να λύσουν το πρόβλημα μια καλή λύση είναι να απενεργοποιήσουν την κάμερα, οπότε να μην μπορεί να τους κλέψει κάποιος από τον υπολογιστή τους μέσα ούτε εικόνα ούτε ήχο. Πάμε να το δείξουμε πως γίνεται αυτό. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Μπορούμε να πάμε, εάν έχουμε βγάλει το εικονίδιο του υπολογιστή στην επιφάνεια εργασίας, όπως εδώ πέρα που λέει υπολογιστής, ας πούμε, computer τι λέει, να κάνουμε ένα δεξί κλικ και να πάμε εδώ που λέει διαχείριση. Αν περιμένουμε λίγο θα μας ανοίξει ένα παράθυρο με διάφορες επιλογές, και αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς είναι το διαχείριση συσκευών που είναι εδώ αριστερά. Κάνουμε ένα αριστερό κλικ επάνω του και μας ανοίγει εδώ μια λίστα με όλες τις συσκευές που έχει μέσα ο υπολογιστής μας, που είναι οι δίσκοι, τα Bluetooth, οι ελεγκτές ενιαίου συριακού διάβλου, τα USB ας πούμε, οι επεξεργαστές, άλλες θύρες μπορεί να έχουμε παράλληλες συριακές ή ψηφιακές έξοδοι, κάποια άλλα USB, γιατί πολλά μηχανήματα έχουν δύο σειρές, έχουν USB 2, USB 3, οι οθόνες, οτιδήποτε, το modem, ό,τι υπάρχει μέσα στον υπολογιστή φαίνεται εδώ μέσα. Εκείνο που μας ενδιαφέρει τώρα εμάς είναι οι συσκευές απεικόνησης, οπότε θα πάμε εδώ. Παντού περιγράφονται σαν συσκευές απεικόνησης. Εγώ αυτό βέβαια το δείχνω στο desktop, αλλά δεν έχει σημασία, και στο laptop είναι ακριβώς ίδιο. Εδώ έχω μία κάμερα εγώ και μου τη δείχνει. Αν είχα 2-3 θα μου τις έδειχνε. Από την κάμερα αυτή που μου τη δείχνει τώρα κάνω δεξί κλικ επάνω της και επιλέγω απενεργοποίηση. Εγώ δεν θα επιλέξω απενεργοποίηση τώρα, γιατί αν επιλέξω απενεργοποίηση μέσω της κάμερας αυτής γράφω τον ήχο, οπότε αν κάνω απενεργοποίηση θα σταματήσει και το βίντεο που γράφω, αλλά δεν χρειάζεται να το κάνω. Πατάμε εδώ πάνω λοιπόν που λέει απενεργοποίηση και θα δούμε ότι η κάμερα απενεργοποιείται και νεκρώνει τελείως. Και μετά κλείνουμε το παράθυρο. Αν θέλουμε να την ενεργοποιήσουμε εκ νέου, κάνουμε πάλι την ίδια διαδικασία. Πάμε από εδώ και το κάνουμε. Λοιπόν, τώρα υπάρχει, αν κάποιος δεν έχει αυτό το εικονίδιο έξω, εάν έχουμε Windows 7, μπορούμε να πάμε εδώ, στην έναρξη δηλαδή, να πατήσουμε ένα αριστερό κλικ και να βρούμε τον υπολογιστή εδώ. Είτε να τον σύρουμε λοιπόν έξω, είτε να κάνουμε εδώ ένα δεξί κλικ και να πάμε πάλι διαχείριση. Θα έχουμε ακριβώς το ίδιο αποτέλεσμα. Τώρα σε Windows 10 ή 8 μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο, ας πούμε, αν δεν έχουμε πάλι τον υπολογιστή εδώ έξω. Μπορούμε πάλι να πάμε εδώ κάτω, να κάνουμε δεξί κλικ όμως. Τώρα δεν μπορώ να το δείξω γιατί εδώ είναι φτάρια. Κάνουμε δεξί κλικ επάνω εδώ και ανοίγει ο πίνακας ελέγχου. Μάλλον ανοίγει ένα παράθυρο το οποίο έχει πολλές επιλογές και κάπου θα δούμε το πίνακας ελέγχου. Πατάμε στον πίνακα ελέγχου, στα 10 είναι λίγο διαφορετικό, στα 7 γίνεται με αριστερό κλικ, στα 10 γίνεται με δεξί κλικ, να βγει αυτό ή ένα παρόμοιο, και να πάμε στον πίνακα ελέγχου, και από τον πίνακα ελέγχου να πάμε να βρούμε τις συσκευές απεικόνησης, να βρούμε τη διαχείριση συσκευών από εδώ. Να την, εδώ είναι διαχείριση συσκευών, οπότε ένα παραπάνω βήμα, είμαστε κατευθείαν στη διαχείριση συσκευών, οπότε το βρίσκουμε από εδώ. Μπορούμε όμως γενικότερα να πάμε και στην αναζήτηση των Windows εδώ κάτω. Υπάρχει σε όλα τα Windows, τα 10 είναι ένας μηνυθητικός φακός εδώ κάτω, και να πληκτρολογήσουμε εδώ διαχείριση συσκευών. Αν πληκτρολογήσουμε διαχείριση συσκευών θα μας ανοίξει ένα παράθυρο
και θα δούμε πάνω τη διαχείριση συσκευών. Οπότε πατώντας πάλι μας ανοίγει από εκεί. Γενικά είναι πάρα πολύ εύκολο και μπορούμε να διαχειριστούμε οποιαδήποτε συσκευή από εδώ, αλλά με μια λίγο διαφορετική διαδικασία μπορούμε να διαχειριστούμε και τους δίσκους σε όλα τα Windows μετά τα XP και μετά τα XP μάλλον. Σε όλα τα Windows μπορούμε να διαχειριστούμε τους δίσκους και εκ των υστέρων, δηλαδή μπορούμε αφού έχουμε εγκαταστήσει το σύστημά μας, μετά εκ των υστέρων να πάμε στη διαχείριση δίσκων και να κόψουμε το δίσκο. Είναι μια παρόμοια διαδικασία, θα τη δείξω σε κάποιο άλλο βιντεάκι. Ελπίζω να σας άρεσε και να σας διευκόλυνε αυτό το βίντεο. Ευχαριστώ που το παρακολουθήσατε. Γεια σας.